το δικό του παρόν στην Κεφαλονιά. Η The Paps, η Δημόσια Επιχείρηση Πολιτισμού Αναψυχής και Ψυχολογίας, έχει ξεκινήσει εκτός από τα τμήματα τα θεατρικά και τα μουσικά που έχει και τμήμα χορού. Το τμήμα αυτό άρχισε να λειτουργεί τον Απρίλιο του 1992. Η Εύα Γερολιμάτου από το Αργοστόλι φοιτά στην πρώτη γυμνασίου και χορεύει εδώ και 3 χρόνια. Η Λένα Αποστολάτου πάει στην 5η Δημοτικού και χορεύει εδώ και 3 χρόνια. Η Ειρήνη Καλογυρά είναι μαθήτρια της 3ης Γυμνασίου. Εύα, πώς αποφάσισες να ξεκινήσεις μαθήματα χορού? Το μπαλέτο μου άρεσε από μικρή. Απλώς το μπαλέτο είναι μια τέχνη και θέλω να τη μεταδώσω και στις άλλες. Χορεύεις μόνο κλασικό μπαλέτο ή χορεύεις και παραδοσιακούς χορούς? Όχι, μόνο κλασικό μπαλέτο. Στην τάξη σου στο σχολείο υπάρχουν άλλα παιδιά που να χορεύουν κλασικό χορό? Ναι, υπάρχουν πάρα πολλά. Ειρήνη, πες μου, το τμήμα χορού στο οποίο συμμετέχεις, έχει πολλά παιδιά? Εννοείται στο μπαλέτο, έχει περίπου στα 80 παιδιά. Τόσα πολλά. Είναι εδώ από το Αργοστόλι? Από το Αργοστόλι, μερικά βέβαια είναι και από χωριά. Τα περισσότερα όμως από το Αργοστόλι. Το τμήμα αυτό χορού νομίζω ότι είναι της The Paps. Ναι, της The Paps. Τι ξέρεις, τι άλλες δραστηριότητες έχουνε? Κυρίως πολιτιστικές δραστηριότητες, έχει και άλλα τμήματα, θέατρο, μουσική, το μουσικό εργαστήρι, φιλαρμονική, αυτό. Είσαι περήφανη για το θέατρο εδώ πέρα? Ναι, είναι κάτι που χρειαζόταν στο Αργοστόλι, έδωσε ένα νέο έτσι πνεύμα εδώ. Λένα, τι τάξη πηγαίνεις στο σχολείο? Πηγαίνω στην 5η. Και πόσο καιρό κάνεις μπαλέτο? 3 χρόνια. Ασκείς σκληρά? Αρκετά, όσο μπορώ. Βρίσκεις τις πρόβες κουραστικές ή σου αρέσουν? Μου αρέσουν. Μου αρέσει να κουράζομαι για κάτι όμορφο. Έχεις ξαναεμφανιστεί ποτέ στην τηλεόραση? Όχι. Είναι η πρώτη φορά? Ναι. Χαίρεσαι γι' αυτό? Πάρα πολύ.
Ο Άγγελος Πεφανής είναι ένας 14χρονος πιανίστας